Το πούντο είναι. Όχι, έλα ρε. Έλα ρε, μόρεψε το λίγο. Δεν έκανα τίποτα μωρέ. Δεν μπορεί να αλλάξει. Δεν μπορεί. Δεν μου το Είδες, δεν το καταλάβατε. Θα γεμίσει χαλίκι. Όσο κάνει. Τίποτα, η τρίχα κάγκελο. Έτσι, φτιάξε μας. Έλα ρε. Θα το κάνω εδώ που πάω στην άκρη. Δίνει πόνο έτσι. Θα κάνουν αυτοί ρε. Έλα, αυτά είναι ρε. Εσύ. Έλα ρε, ρε μαλάκα του Φιγυρόδα. Τρελόκα σου. Του Φιγυρόδα ρε, τι λες ρε. Του Φιγυρόδα, Άνοιξε το κάμπερ έτσι. Ζούνης Πατρινός. Μουρλό. Δεν πειράζει να διαγράψω. Σένα περιμένει να ξέρεις. Έλα. Δώσε. Έτσι. Οπ. Το πριόνι. Και εγώ θυμάμαι σκότον εδώ. Το Ρενό, να το. Βλέπει πάρα ωραία.